θυμήσου εκουράνιε Πατέρα, τα θύματα και τους μάρτυρες της θηριωδίας του ολοκαυτώματος και ανάπαυσε αυτούς. Για τους ροδίτες επιζώντες του ολοκαυτώματος, ο κύριος Σαμουήλ Μοντιάνο. Εκ μέρους της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου, ο Αντιπεριφερειάρχης κ. Ζωγραφίδης. Για το Δήμο Ρόδου, ο Δήμαρχος κ. Χατζηδιάκος. Εκ μέρους του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου Ελλάδος, ο Πρόεδρος κ. Κωνσταντίνης. Για την Ισραηλιτική Κοινότητα Ρόδου, η Πρόεδρος κυρία Μπέλα Ρέστη. Εκ μέρους του ΟΠΑΙΕ, η Γενική Γραμματέας κυρία Χάνα Πίντο. Εκ μέρους της Ισραηλιτικής Κοινότητας Αθηνών, ο Αντιπρόεδρος κύριος Μίκη Μοδιάνο. Εκ μέρους της Ισραηλιτικής Κοινότητας Θεσσαλονίκης, ο τομείας κύριος Πίνχας Παρέντε. Για την Ισραηλιτική Κοινότητα Λάρισσας, ο Πρόεδρος κύριος Μωρίς Μαγρίζος. Για τη Σύλλογο Δεύτερη Γενιά Απογόνων του Ολοκαυτώματος, η Αντιπρόεδρος κυρία Γκρατσιέλα Μπουρλά. Για τους ροδίτες του εξωτερικού, ο κύριος Μουσαφίρ Ρικάρντο. Για τη νέα γενιά, ο κύριος Ιωάβ Ελκανά. Εκ μέρους των φίλων της Συναγωγής Ρόδου, ο κύριος Γιώργος Βυζικλής. Εδώ είμαστε. Έλα, σε έψαχνα. Ευχαριστώ πολύ. Έλα, Σαμουήλ. Έλα, Σαμουήλ. Σας καλώ να τηρήσουμε 1 λεπτού σιγής στη μνήμη των Ελλήνων Εβραίων της Ρόδου και της ΚΟ που εξοντώθηκαν στα ναζιστικά στρατόπεδα.
Από το 2004, με προεδρικό διάταγμα, η Βουλή των Ελλήνων αναγνώρισε την 27η Ιανουαρίου σαν ημέρας μνήμης για το ολοκαύτωμα των Ελλήνων Εβραίων. Και αυτή η ημερομηνία γίνονται εκδηλώσεις μνήμης σε όλες τις κοινότητες, τις εβραϊκές κοινότητες της Ελλάδος. Εμείς σαν Ρόδος διαλέξαμε αντί αυτή την ημερομηνία να μνημονεύουμε τα θύματα του ολοκαυτώματος της Ρόδου και την ΚΟ στην 23η Ιουλίου, που είναι και η μέρα των εκτοπισμού των Εβραίων της Ρόδου και της ΚΟ. Έτσι και φέτος διοργανώθηκαν εκδηλώσεις μνήμης, γιατί θεωρούμε ότι η εβραϊκή κοινότητα της Ρόδου αποτελεί κομμάτι της τοπικής ιστορίας και ότι πρέπει να μνημονεύουμε τους νεκρούς μας, γιατί αν δεν τους μνημονεύσουμε είναι σαν να τους σκοτώνουμε για δεύτερη φορά. Στις εκδηλώσεις κάθε χρόνο προσπαθούμε να συνδυάζουμε το θρησκευτικό κομμάτι που αφορά την επιμνημόσυνη δέηση και την κατάθεση στεφάνων στο μνημείο ολοκαυτώματος που βρίσκεται στην πλατεία Εβραίων Μαρτύρων της Παλιάς Πόλης, αλλά να συνδυάζουμε και διάφορα άλλα πολιτιστικές εκδηλώσεις. Οι φετινές εκδηλώσεις μνήμης περιλάμβαναν μία παράσταση που δόθηκε χθες στο Θέατρο Μελίνα Μερκούρη από το φολκλωρικό συγκρότημα του Δήμου της Χάιφας, και συμμετείχε και το τοπικό συγκρότημα φολκλωρικών χορών του Βαγγέλη Τζέλου με ελληνικά φολκλωρικά χορούς. Σήμερα ήταν η επίσημη τελετή που έγινε η πλημμυμόσυνη δέηση, η κατάθεση στεφάνων, παρουσία των τοπικών αρχών, και το βράδυ έχουμε την προβολή της ταινίας στο Κινηματοθέατρο Ρόδων στις 9 η ώρα, ο γιος του Σαούλ, που είναι η ταινία που βραβεύτηκε φέτος στο Φεστιβάλ Κανών. Ονομάζομαι Σαμουήλ Μοντιάνο, γεννημένος στη Ρόδο από πολλές γενιές. Εχτες, 23 Ιουλίου 1944, πριν 72 χρόνια, ήταν η δικιά μας μαύρη μέρα. Γιατί από εδώ ξεκίνησε τότε, όταν ήμουν 13 χρονών, το ταξίδι του θανάτου. Εφεύγαμε προς το θανάτου δίχως να το ξέρουμε. Λοιπόν, καταλαβαίνεις ότι εχθές για μένα ήταν μια μαύρη μέρα. Έβλεπα ότι ήταν τότε το τέλος από μια ιστορία. Αυτή η κοινότητα που πήγαινε προς το θάνατο δεν ήξερε. Όμως μετά μάθαμε ότι ήταν το τέλος από αυτή την κοινότητα που έζησε εντονά μέσα στη Ρόδο, μέσα στην Εβραϊκή, 500 χρόνια. Δηλαδή δεν χάσαμε μόνο την κοινότητα, την μεγάλη οικογένεια. Χάσαμε κιόλας μια μεγάλη ιστορία 500 χρονών. Όμως εγώ σαν επιζώντα είμαι ένα από τους λίγους επιζώντες που έμεινα πικραμένος από αυτό το πράγμα. Εχθές έβλεπα απάνω στη μαύρη μέρα, έβλεπα και μια ελπίδα. Η ελπίδα ήταν ότι, δεν ξέρω αν έχεις μάθει, εχθές το βράδυ είχε ένα χορό. Εβραίοι Ισραηλίτες χορεύανε μαζί με Έλληνες χορευτές, καινούρια γενιά.
Αυτή και η ιερορία η Εννέα με έδωσε μια ελπίδα. Δηλαδή απάνω στον δικό μου πόνο που έχω από τη μαύρη μέρα, είχα και μια χαρά. Μια χαρά που έβλεπα αυτή η νεολαία μαζί χορεύανε και αυτό για μένα σαν επιζώντας ήταν μια καλή ελπίδα. Μια καλή ελπίδα που με έδωνε να καταλάβω ότι δεν υπάρχει μόνο μίσος, υπάρχει και ελπίδα. Αυτό είναι τα λίγα λόγια που σου δίνω για την καινούρια γενιά, για να μάθει ότι πρέπει να είμαστε ενωμένοι, που δεν υπάρχει διαφορά από ένα στον άλλο. Πρέπει να είμαστε αγαπημένοι.